Δεύτερο δοκάρι, η φάση δεν φέρνει κάτι για τον Πανιόνιο, καθώς η κίνηση από τους παίκτες του εδώ με τον Δημήτρη Σιώβα. Λαγός για τον Λιμπερόπουλο, με τον οποίο τώρα δεν έχει παίξει ιδιαίτερα η ΑΕΚ στις προσπάθειες που κάνει να πάρει μπάλα. Δεν κράτησε την ισορροπία του. Ο Σιδεράκης σε ένα μικρό μπλέξιμο εκεί. Εδώ ο Λιμπερόπουλος σε μια φάση προηγουμένως όπου έκανε το κοντρόλ. Προσπαθεί να ανοιχτεί ο Πανιόνιος, να βγει κοντά στην περιοχή του Αραμπατζή και όχι να παίξει παθητικά. Μαρκάρισμα από τον Καφέ. Κίνηση εδώ και η ευκαιρία με τον Πετκάκη που είχε βρεθεί στην περιοχή της ΑΕΚ. Η κόντρα του Μανολά στο 12. Χωσέ Κάρλος στο κόρνερ. Πριν από λίγο πρωταγωνιστή σε μια φάση διαρκείας για την ΑΕΚ. Κεφαλιά του Μανολά στο δοκάρι. Η πρώτη σημαντική στιγμή στο μάτς από το σκόρερ του πρώτου γύρου. Βάργας. Σουτ από πολύ μακριά. Δεν ήταν ακίνδυνο. Στο 20ο λεπτό. Για να δούμε το μεταξύ τον Πανιόνιο όμως που πάει για την ευκαιρία με τον Κούτσι. Στο 21ο λεπτό πλασάρει πάνω από το δοκάρι ο Φιλανδός. Ο Χωσέ Κάρλος στο κόρνερ, ο Δέλλας out. Λεωνάρντο Καφές. Χωσέ Κάρλος για τον Καφέ. Το πλασέ, η μπάλα στα δίχτυα. Στο 27ο λεπτό η ΑΕΚ προηγείται με τον Παντελή Καφέ. Δοκάρι και μέσα η μπάλα. 1-0. Είναι το πρώτο γκολ του Καφέ στο πρωτάθλημα. Λίγο πριν το ημίωρο. Όμο. Χτύπησε ο Λαγός αυτή την κόντρα με τον Νιγηριανό. Ίσως τον πάτησε εκεί, έτσι όπως πήρε την μπαλά. Υποφέρει ο Λαγός, δείχνει ότι έχει χτυπήσει κάπως σοβαρά, σφαδάζει. Να δούμε. Εδώ, με τις τάπες πάλι. Σε ένα δεύτερο ημίχρονο που έχει σημαδευτεί από τον τραυματισμό του Λαγού. Και εδώ έχουμε την κεφαλιά του Μανολά out. Ο Ρίκα δεν κράτησε την μπάλα, ο Σάμαρης. Το shoot out στο 55. Λεωνάρντο. Κίνηση του Λιμπερόπουλου από την άλλη πλευρά, τράβηξε αντίπαλο. Ο Λεωνάρντο χάνει την μπάλα. Ξαναπαίρνει και τον τραβάει και τον πετάει κάτω. Κάνοντας φάουλο Όμο στο 57. Και υπάρχουν διαμαρτυρίες για τον Θάνο για περίπτωση κίτρινης κάρτας. Ο Όμο που έχει κίτρινη κάρτα από το πρώτο ημίχρονο. Λεωνάρντο στο σουτ στο 58. Λεωνάρντο. Λιμπερόπουλος πάει για σουτ χωρίς να το καταφέρνει ο Κοντοές. Το κάνει ο Μπέλεκ, αλλά άστοχος στο 60. Ο Πιέρ. Ο Κοντοές, η κόντρα στον Κούτσι, ευνοεί το Γουνδουλάκι που βλέπει τον Φιλανδό να μπαίνει στην περιοχή, να γυρίζει το αριστερό σε μια καλή ενέργεια στο 61 των παικτών του Πανιωνίου. Λεωνάρντο. Προσφέρεται ο Βάργας. Δεν κάνει το σουτ. Τώρα πάει για το σουτ. Το κάνει. Επέμβαση του Σιδεράκη. Καλή στιγμή στο 65 για την ΑΕΚ. Λεωνάρντο έξω. Κοντοές με το αριστερό. Η μπάλα out στο 69. Παίκτες ΑΕΚ με το Λεωνάρντο. Το σουτ out. Ο Καράμπελας κρατάει εντός και βγαίνει η φάση για την ΑΕΚ με την παλιά στα χέρια μου του Σιδεράκη από τον Λιμπερόπουλο. Περίμενε ο Μπέλεκ από την άλλη πλευρά στο 75. Αντούνιες στο σουτ πάνω τα δοκάρια του Αραμπατζή. Ο Βάργας για τον Κοντοέ, προς τα έξω η μπάλα. Η ευκαιρία εδώ χάνεται, ο Λιμπερόπουλος άνοιξε την μπάλα στο κοντρόλ του. Στην κόντρα ο Πανιόνιος, πήρε ο Κούτσι. Η πάσα έγινε το Μεδρινό. Στη συνέχεια ανεβαίνει ο Σκέμπρη και κάνει ένα σουτ. Καλό σουτ για τον Πανιόνιο στο 84 σε αυτή την αντεπίθεση των φιλοξενούμενων. Ο Σιαλμάς στην κόντρα για την ΑΕΚ. Η πάσα του για τον Βάργα στη σέντρα, η κεφαλιά χλιαρή στο 85. Σιαλμάς, 88. Έξυπνα βγάζει έξω για τον Μπέλεκ. Το σουτ δεν ήταν εύκολη υπόθεση για το Σιδεράκη. Κόρνερ.